Καλησπέρα σας, είμαι η Σία, είμαι 48 ετών, πάσχω από μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή και από διάσπαση προσοχής. Έχω και κάποια στοιχεία από το ναυτισμό, θα το δω αυτό μόλις έχω την οικονομική δυνατότητα να το ελέγξω. Αυτό είναι ένα κανάλι body doubling, που σημαίνει τι, όσοι δυσκολευόμαστε να κάνουμε τις δουλειές μαζί, τις δουλειές, έχουμε διάσπαση προσοχής, έχουμε κατάθλιψη, έχουμε burnout, κάνουμε τις δουλειές εδώ πέρα μαζί. Αυτό τον καιρό σας έχω αφήσει και δεν έχω κάνει live. Συνήθως κάνω live κάθε μέρα. Όμως αυτό τον καιρό λόγω υποχρεώσεων. Αυτός ο σκύλος δεν θα με αφήσει με αυτό το βίντεο. Μισό δευτερόλεπτο. Πίναγε το ζωντανό. Λοιπόν, αυτό τον καιρό λοιπόν μπορεί να μην κάνω live. Να ξέρετε όμως δεν σας έχω ξεχάσει. Μετά τις 25 θα μπορούμε πλέον να κάνουμε μαζί, να μαζευτούμε και να μπορέσουμε για το καλοκαίρι να μαζέψουμε το σπίτι μας, να πετάξουμε πράγματα, να ξεσαγουριάσουμε, να αδειάσουμε ντουλάπια. Θα κάνουμε καθημερινά live, εκτός από τις ημέρες που θα δουλεύω και θα χρειάζεται να λείπω 2 μέρες συνεχόμενες δηλαδή από το σπίτι. Οπότε, εκτός από αυτές τις ημέρες, όλες τις υπόλοιπες μέρες θα κάνουμε body doubling, θα ξεσαγουριάσουμε πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να σας δώσω μία ιδέα από το τι θα πρέπει να περιμένετε και να σας προετοιμάσω ψυχολογικά. Έχουμε πλύνει μόνο μία φορά τα πιάτα αυτές τις μέρες με τον σύντροφό μου και με το γιο μου. Με βοηθήσανε, η αλήθεια είναι αυτή, γιατί δεν προλάβαινα ούτε να κοιμηθώ. Λοιπόν, οπότε θέλω να σας δείξω την ακαταστασία μου, να πάρετε κουράγιο και να ξέρετε ότι δεν είσαστε μόνοι. Εάν έχετε burnout, αν έχετε κατάθλιψη, αν έχετε διάσπαση προσοχής ή αν πολύ απλά όλα έχετε αναλάβει πάρα πολλά, δώστε, give yourself some slack, δώστε στον εαυτό σας συμπόνια, δώστε στον εαυτό σας κατανόηση, γιατί πολλές φορές κάποια πράγματα πρακτικά μπορεί να μείνουν πίσω για να μπορέσετε να ολοκληρώσετε πράγματα που έχετε ξεκινήσει ή γιατί πολύ απλά χρειάζεται ένα διάλειμμα. Τα πιάτα, υποχρεώσεις του σπιτιού, όλα αυτά. Το γρασίδι, που θα σας δείξω τώρα, συνεχίζει και μεγαλώνει και δεν μας περιμένει. Και καμιά φορά τα πράγματα αυτά χρειάζεται να τα επαναλαμβάνουμε διαρκώς. Δεν σημαίνει ότι είσαι άχρηστος, άχρηστη, άχρηστο. Δεν σημαίνει ότι δεν είσαι ικανός, ικανή, ικανό. Δεν σημαίνει ότι όλοι οι άλλοι τα καταφέρνουν εκτός από σένα. Όταν είσαι μόνος σου και όταν κάνεις πράγματα επαναλαμβανόμενα και διαρκώς νιώθεις ότι βρίσκεσαι πάλι στο μηδέν, συμβαίνει αυτό, απογοητευόμαστε, νιώθουμε άσχημα για τον εαυτό μας και όμως δεν θα έπρεπε. Γιατί πολύ απλά έτσι είναι η ζωή. Η ζωή δεν είναι φτιάχνω το σπίτι, φτιάχνω τα πιάτα και την άλλη μέρα ξυπνάω και είναι όλα τέλεια. Η ζωή, life happens, as we say. Όπως λέμε, η ζωή συμβαίνει κάθε μέρα. Okay. Δώστε στον εαυτό σας συμπόνια μέχρι να μπορέσω να έρθω και εγώ μετά τις 25 Μαΐου να βρεθούμε και να κάνουμε περισσότερο body doubling. Την Κυριακή θα σας δω στο άλλο κανάλι, το Σία Κουρτό, με με την τρίτη παρουσίαση από τη σειρά φαγητό πέρα από τον έλεγχο, που αντί για συναισθηματικό φαγητό είπαμε ότι θα το λέμε δυσρυθμιστική σχέση, έτσι. Stay tuned, μείνετε συντονισμένοι, θα επιστρέψω σύντομα, μετά στις 25 του μήνα θα είμαι μαζί σας. 25 του μήνα είναι μια, πιστεύω, καλή μέρα για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε από εκεί που ξεκινήσαμε και θέλω να σας δείξω πώς ακριβώς είναι το σπίτι μου και πώς θα σας περιμένει και μάλλον θα το δείτε και πολύ χειρότερο από ό,τι θα σας το δείξω τώρα, γιατί τώρα με βοήθησε και λίγο ο σύντροφός μου, έβαλε και ένα πλυντήριο πιάτων και πετάξαμε και κάποια σκουπίδια. Όσοι δεν αντέχετε και είσαστε cleaning maniacs, μπορείτε να σταματήσετε το βίντεο εδώ, γιατί αυτό που θα ακολουθήσει τώρα θα είναι μεγάλο σοκ. Μισό λεπτό. Εδώ έχουμε τη κουζίνα. Πάμε. Το πάτωμα είναι στο μαύρο του το χάλι. Εκεί πέρα γίνεται ένας χαμούλης. Δεν ξέρουμε πού ανήκει τι. Εδώ γίνεται άλλος χαμούλης. Εδώ πέρα γίνεται άλλος χαμούλης. Βλέπετε εδώ η πίτσα από τα Lidl πάει και έρχεται, μόνο το παιδί τρώει φαγητό. Εγώ και ο σύντροφός μου είμαστε με τις πίτσες. Εδώ έχουμε φέρει όλα τα άπλυτα, όπως βλέπετε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αυτά είναι καθαρά που είναι για δώσιμο. Πάμε έξω στον κήπο. Λοιπόν, στον κήπο. Πάμε λοιπόν. Αυτά είναι για φύτεμα. Εδώ πέρα είναι ένα γρασίδι μέχρι το γόνατο, ίσως και παραπάνω, αυτό εδώ είναι λίγο παραπάνω το γόνατο. Αυτό εδώ είναι μέχρι το μυρό, αγριόχορτο. Πάμε εδώ έτσι. Εκεί πέρα είναι ένα σπασμένο τζάμι του Γιάννη Πλούταρχου, μας περιμένει.
Μέσα δυστυχώς δεν είναι ο Γιάννης Πλούταρχος να μας τραγουδήσει. Είναι τα μηχανήματα του κήπου που είναι χαλασμένα και πρέπει να τα δώσουμε για ανακύκλωση κάπου. Λοιπόν, βάψιμο εκεί, βάψιμο εδώ, γύρω όλοι. Εκεί είναι μια σικιά που περιμένει να τη φυτέψουμε κάπου. Τη μεγαλώσαμε. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι ένα τραπέζι Παναγία Βόηθα. Εδώ άλλος χαμός. Λοιπόν, και τώρα επιστρέφουμε στην κουζίνα να σας δείξω λίγο. Να σας δείξω, περιμένετε. Ξανά πάλι το χάος από εδώ, να πάρετε κουράγιο. Πάμε λίγο στο πλυσταριό. Πάμε στο πλυσταριό εδώ πέρα. Έτσι, εδώ έτσι, μία ομορφιά εδώ πέρα. Έτσι, μία ομορφιά. Πάμε λίγο από εδώ. Και θυμάστε που είχαμε φτιάξει την είσοδο. Εδώ κοιμούνται οι γάτες. Θυμάστε, να το, εδώ, η ακαταστασία. Εδώ αυτά πάνε όλα πέταμα. Πέταμα πάνε αυτά. Όχι, αυτό εδώ δεν πάει πέταμα. Αυτά λοιπόν πάνε πέταμα. Θυμάστε το σαλόνι που το είχαμε φτιάξει. Πολύ χράτσε. Εδώ είναι άλλες κούκλες αυτές. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα που δεν προλάβαμε να το δώσουμε τελικά. Και αυτό είναι επειδή κοιμάμαι αυτές τις μέρες λόγω εξετάσεων. Αυτό. Λοιπόν, δεν θέλω να σας πω πώς είναι το μπάνιο. Το δικό μου, του παιδιού μου είναι καθαρό. Δεν θέλω να σας πω πώς είναι το μπάνιο το δικό μου. Του συντρόφου μου κάποια στιγμή θα το αγγίξω, δεν ξέρω πότε. Επίσης έχουμε να καθαρίσουμε πατώματα, να ξεσκαρτάρουμε τα ντουλάπια. Έχουμε να πετάξουμε πολύ πράγμα από τη μικρή αποθήκη και έχουμε να... Τι άλλο έχουμε? Να καθαρίσουμε και το χαλί επάνω, τη μουκέτα. Πιο χαλί τη μουκέτα, έτσι. Και έχουμε να καθαρίσουμε και το αυτοκίνητο. Το οποίο αυτοκίνητο δεν θέλετε να δείτε πώς είναι μέσα. Δεν θέλετε. Όταν θα το δείτε θα το έχω συγκυρίσει λιγάκι, γιατί άμα σας το δείξω έτσι όπως είναι τώρα δεν θα την παλέψετε. Ναι, αυτό είναι το μοναδικό μέρος που τρέπομαι να δείξω. Θα μου πει τώρα όλες όλα τα άλλα, δεν τρεπόσουνα. Τέλος πάντων, τώρα σε έρχεται συντροπή στο αυτοκίνητο, παίζει και αυτό. Λοιπόν, αυτά 25 Μαΐου. Σημειώστε τη μέρα. 25 Μαΐου λοιπόν επιστρέφω για περισσότερο body doubling. Οπλιστείτε με στένος και υπομονή. Αντέχετε, μπορείτε. Φροντίστε τον εαυτό σας πάνω απ' όλα και να μην μπορείτε και να μην αντέχετε. Δεν έχει σημασία. Δεν πειράζει. Να μην σας νοιάζει. Γιατί πολύ απλά εσείς έχετε προτεραιότητα. Οκ. Όλα αυτά γύρω το περιβάλλον μας το κάνουμε για να νιώσουμε εμείς ωραία και να μπορούμε μετά να το απολαύσουμε και να νιώσουμε ότι έχουμε πετάξει πράγματα. Πετάξτε πράγματα, τώρα εκμεταλλευτείτε την ευκαιρία με τα καλοκαιρινά. Πέταμα. Μην τα κρατήσετε ούτε για τα εγγόνια ούτε για τα δυσέγγωνα. Γιατί μετά τα κρατήσετε και για τα δυσέγγωνα, άμα δεν τα θέλουν τα εγγόνια. Λοιπόν, πέταμα. Μην τα λυπάστε. Σας φιλώ, πάω να διαβάσω, πάω να γράψω. Γιατί οι επόμενες 3 μέρες θα είναι πάρα πολύ δύσκολες. Με πολύ ξενύχτη. Αυτά, σας φιλώ. Να είσαστε καλά. Και συντονιστείτε 25 Μαΐου. Θα ξαναξεκινήσουμε πάλι με περισσότερες καθαριότητες και περισσότερο πέταμα. Και αν δεν προλαβαίνετε, δεν πειράζει. Εσείς να είσαστε καλά. Εμείς θα φύγουμε, αυτά θα μείνουνε. Δοκιμάστε και τον κανόνα των 5 λεπτών. Εάν δεν μπορείτε να κάνετε δουλειές το πρωί, βάλτε ένα χρονόμετρο μόνο για 5 λεπτά. Αυτό το χρονόμετρο που βάζουμε κάθε μέρα μαζί. Συνήθως. Να ξέρετε, σας κρατάω όλους στη σκέψη μου. Είσαστε μια φοβερή κοινότητα. Είμαι πολύ τυχερή που σας έχω γνωρίσει όλους και που σας έχω στη ζωή μου. Λυπάμαι που δεν μπορώ αυτόν τον καιρό να απαντάω στα social media. Πραγματικά δεν προλαβαίνω. Αν πιάσω τα social media, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνω τίποτα. Και γενικώς απέχω και από τα social media, ιδίως όταν είναι το παιδί στο σπίτι. Δεν θέλω να με βλέπει σε τέτοια πράγματα. Οπότε, κάντε λίγο υπομονή. Μετά τις 25 του μήνα θα μιλήσουμε εκτενέστερα και θα κάνουμε και πιο εντατικά sessions και θα φέρουμε τη ζωή μας εκεί που θέλουμε εμείς. Οκ. Σας φιλώ, πολλά φιλιά. Γεια σας! Φροντίστε τον εαυτό σας. Φιλάκια! Γεια σας! 25 Μαΐου, κρατήστε την ημερομηνία.